Φίλες και φίλοι, ο μήνας έχει 31 Μαρτίου και βρισκόμαστε σε ένα λιβάδι με λαψάνες, το οποίο είναι γεμάτο, και ήθελα να το κάνω ένα βιντεάκι να το δείτε. Η λαψάνα είναι πολύ καλό μέλισσο κομικό φυτό, δίνει και νέκταρ και γύρι κίτρινου χρώματος και την δουλεύουν οι μέλισσες πολύ καλά. Το θέμα με την λαψάνα είναι ότι τώρα που ανθίζει υπάρχουν πάρα πολλές ανθοφορίες. Ιτιές εδώ στην περιοχή, αγραπηδιές και άλλα είδη. Γι' αυτό δεν βλέπουμε πάρα πολλές μέλισσες πάνω στα άνθη της. Είναι εκατομμύρια. Έχει μία εκεί που συλλέγει. Είναι εκατομμύρια τα άνθη που να πρωτοπάνε οι μέλισσες. Είναι ένα εξαιρετικό φυτό. Αν φυτρώσει σε χέρσα χωράφια είναι το καλύτερο, γιατί αν φυτρώσει μέσα σε καλλιέργειες την ραντίζουν οι αγρότες με ζεζανιακτόνο για να ξεραθεί και έχουμε πρόβλημα μετά στα μελίσια. Εφόσον όμως είναι σε χέρσα χωράφια και δεν ραντίζεται, είναι εξαιρετικό φυτό και βοηθάει πολύ. Έχει μεγάλη διάρκεια ανθοφορίες. Βλέπετε εδώ ότι έχει και άνθη και μπουμπούκια ακόμα που θα σκάσουν πίσω. Έρχεται από κάτω προς τα πάνω ανθίζοντας. Γι' αυτό και έχει μεγάλη διάρκεια ανθοφορίας και πολλές φορές πηγαίνει μέχρι τον Μάιο. Παρόλα αυτά, στην περιοχή έχουμε μελίσσια και κάθε μέρα παίρνουμε μείον. Γιατί δεν είχαμε καλό χειμώνα και παρόλο που οι θερμοκρασίες είναι καλές και η υγρασία είναι καλή, τα μελίσσια δεν δουλεύουν. Χωρίς όμως αυτό να μειώνει την αξία της λαψάνας, η οποία μερικά χρόνια κάνει θαύματα. Απλά τώρα έτυχε που δεν την ευνόησαν οι καιρικές συνθήκες.